Tisha Gamer και αυτό είναι GT San Andreas για το PlayStation 2. Ναι, σας το είπα ότι θα το κάνω, γιατί αυτό είναι τζαμάτο. Επόμενο βίντεο πάνω από 3 like και βάζω κάτι. Οκ, δεν θέλω να σας το δείξω, τώρα παίζουμε. Ναι, εγώ είμαι μεγάλος παίκτης. Να το San Andreas βλέπετε. Το έχω 3 χρόνια, αλήθεια. 3. Συγγνώμη. Το GT San Andreas στο κανάλι μου θα είναι συχνά. Θα βάζω και το Vice City και το FIFA συχνά θα είναι, απλώς τώρα βαριέμαι να το βάλω. Έχω κάνει βίντεο, όμως βαριέμαι να το βάλω. Sorry, αυτό δεν είναι δικό μου. Sorry very much. Sorry. Yes, sorry. Αυτό ήταν του αδελφού μου. Sorry, αλήθεια, sorry. Θα κάνουμε την πρώτη πίστα. Francis in το Airport, Liberty City, 1992. Αυτός είναι ο Carl Johnson, CJ. Του πέθανε η μητέρα γιατί την σκότωσαν οι μπάλας. Γι' αυτό αυτός πάει εκεί στο σπίτι της να μείνει. Κάποιος μπορεί να μην ξέρει τι είναι το GTA. Αυτό είναι... Εντάξει, το θα σας το δείξω, γιατί δεν ξέρω πώς να σας το πω. Όμως νομίζω όλοι το ξέρετε, το GTA. Το GTA 5 όλοι το ξέρουν. Να το CJ είναι... Οκ, πάμε στο ποδήλατο. Νομίζω κάτι φαίνεται. Θα πάρω και ένα πιστόλι. Θα παίξω χωρίς κωδικούς, γιατί έχω πολλούς. Άμα θα ανεβείτε στο Jefferson Hotel, εγώ θα έχει το MP40, κάπως έτσι, MP5, MP3. Να. Αυτό είναι... Με αυτό αλλάζεις. Αυτό. Οκ. Γιατί δεν θυμάμαι τώρα πώς παίζει. Θα κάνω μόνο την πρώτη πίστα. Οκ, θα έκανα μια μικρή παύση για να πάω εδώ. Εδώ έχει και αυτό. Για το χέρι. Πήγα εδώ για να μην χάνετε το χρόνο, γιατί ήταν λίγο μακριά. Εδώ είναι η πρώτη πίστα που λέγεται Big Smoke. Ο Big Smoke είναι
Ένας γύφτος μαύρος που είναι χοντρός, μεγάλος, γκάγκστα, νέγκρας, δεν είμαι ρατσιστής, να ξέρετε. Not so big smoke. Sweet and candle. Αυτό είναι λίγο έτσι. Οι μπάλας φοράνε άσπρα και μορφρούχα και οι Grove Street, δεν ξέρω πως αυτοί λέγονται. Grove Street for Life, ναι, έχουν πράσινα ρούχα και μαύρα. Οκ. Τώρα θα μας κυνηγάνε οι μπάλας για να μας σκοτώσουν. Έλα, come on bitch, come on. Οκ, πάμε. You're too far away. Αουά, με πόνεσες ρε γύφτε. Μαλάκα. Τι φέσαι. Εγώ είμαι ο CJ, Carl Johnson. Οκ, εγώ πήγα σε λάθος δρόμο, Faster, you fool. Keep up, motherfucker. Rider είναι αυτός. Αυτός είναι ο CJ, Carl Johnson. Βέβαια πω. Fuck that. Έλα μια ώρα. Να η μπάλας. Αυτή είναι η μπάλας. Και αυτή η μαύρα ρούχα φοράει. Όμως πιο συχνά έτσι μοβ, άσπρα. Να, look that. Τι. Γύφτη. Άντε φύγετε μαλάκες. Να σας γαμίσω. Ωχ, αστυνόμος. Ow! Bitches. Oh! What? Oh, νάτος! Αυτός είναι ο dealer που πουλάει ναρκωτικά. Oh, λεφτάκια. Give me that money. Give me that bitch. Πάμε, ωραία. Keep up, motherfucker. Όχι, μαλάκα! Πού πας, Έλα, νίγκα. Έλα. Μπορείς εσύ να σου οδηγείς. Έλα, μαλάκα, μη μου το κάνεις. Το πούστη, μαλάκα. Οκ. Πήραμε αυτό. Άντε μαλάκα. Αυτή είναι η δική μας. Αυτή. Να, αυτή είναι η τσουλάρα. Η τσουλάρα μαλακισμένη. Οκ, το κάναμε.
Αυτό είναι το σπίτι μας. Εγώ σας ευχαριστώ που το είδατε. Γεια σας!